Το Beach Soccer Tournament από το postaro.gr μόλις ολοκληρώθηκε. Έχουμε δίπλα μας τον πρώτο σκόρερ και τον καλύτερο παίκτη του τουρνουά, τον τερματοφύλακα Παναγιώτη Χρόνη. Παναγιώτη, ξεκινήσουμε από σένα. Δεν είναι γνώριμη θέση, αλλά κατάφερες να κερδίσεις εντυπώσεις και να πάρεις το βραβείο. Ναι, δεν έχω ξαναπαίξει τερματοφύλακας σε άλλον αγώνα. Και βασικά δεν ήθελα να κατέβω στο τουρνουά γιατί έχω δουλειές. Τελικά με πείσανε τα παιδιά και μου λένε έλα και κάθεσαι τερματοφύλακας. Και έτσι ξεκίνησε όλο το σκηνικό και βγήκα τώρα MVP. Πώς σου φάνηκε το τουρνουά σαν διοργάνωση, έχεις ξανασυμμετάσχει σε ανάλογο? Σε ανάλογο όχι. Και οι εντυπώσεις μου είναι πάρα πολύ θετικές. Η ατμόσφαιρα, η διοργάνωση, δηλαδή είχαμε τα πάντα. Και στις αναπονομές δεν έλειπε τίποτα, πιστεύω. Μάκη, 13 γκολ και με παιχνίδι λιγότερο. Πώς νιώθεις που έκανες και πάλι τη δουλειά σου από ότι παρόλο που έπαιξες ένα beach soccer? Σίγουρα το θέμα ήταν να βοηθήσουμε την ομάδα, να πάμε σε πιο ψηλά μπορούσαμε. Πρώτη φορά αγωνιζόμαστε σε beach soccer, ήταν λίγο δύσκολο στην αρχή. Εντάξει, βρήκαμε τα αποτύπματά μας και θέλουμε να φτάσουμε όσο πιο πολύ ψηλά γίνεται. Εντάξει, καταφέραμε. Αγωνίστηκες με τον περίπτερο Χατζικυριάκος, τρίτη θέση. Πίστευες ότι θα μπορούσε η ομάδα να πάει ψηλότερα? Ναι, πιστεύω ότι είχαμε βλέψει να κάνουμε κάτι καλύτερο. Δεν μας βγήκε αυτό, παίξαμε πολύ δυνατή ομάδα στο ημιτελικό και δυστυχώς δεν μας βγήκε αυτό. Παναγιώτη, πώς νιώθεις εσύ που είσαι πρωταθλητής στο πρώτο τουρνουά, το οποίο θα μείνει και ιστορικό καθώς έγινε η εκκίνηση από τη Σκάλα Καλονής? Πάρα πολύ χαρούμενος γιατί κατεβήκαμε μια παρέα που είμαστε σαν οικογένεια και πάνω απ' όλα στο ποδόσφαιρο πρέπει να είσαι οικογένεια και μετά καλοί παίκτες και ομάδα και γι' αυτό χαίρομαι πάρα πολύ για αυτά τα παιδιά. Ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Εύχομαι του χρόνου να είστε εδώ και να περάσουμε ακόμα καλύτερα. Καλό βράδυ.